Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και εξ αιώνας των αιώνων. Αμήν. Οι πτώσεις του ανθρώπου συμπαρασέρνει μαζί, συμπαρασύρει να το πούμε στη γλώσσα που το λέει η σωστή, όχι συμπαρασέρνει που λέει ο κόσμος σήμερα, συμπαρασύρει σε πτώση και τη φύση και τη κτήση. Γιατί ρωτούσαν μερικοί και σκανδαλίστηκαν και είχα συζήτηση και προηγουμένως και άλλες μέρες. Πώς γίνεται, λέει, αφού ο Θεός δεν τιμωρεί τους ανθρώπους, πώς γίνεται να έχουμε τις ασθένειες, να έχουμε τη φθορά, την αποσύνθεση, τη σύψη, τον θάνατο, αλλά ακόμα εκεί που σκανδαλίστηκε περισσότερο είναι πώς είναι δυνατόν να έχουμε και καιρικά φαινόμενα τα οποία βασανίζουν τους ανθρώπους, να έχουμε ψύχος, να έχουμε ζέστη που καίει τους ανθρώπους, να έχουμε σεισμούς, να έχουμε καταποντισμούς και βεβαίως η μεγαλύτερη καταστροφή που ήταν τα Σόδομα και τα Γόμορα που έπεσε φωτιά από τον ουρανό. Είναι σκάνδαλο αυτό και πολλοί μάλιστα σκανδαλίζονται γιατί βλέπουν εκεί μέσα τον Θεό να εκδικείται ως Θεόν εκδικητή και τιμωρό της αμαρτίας. Τώρα όλα αυτά τα θέματα βέβαια οι πατέρες τα έλυσαν θεολογικά με λόγους που γράψανε. Ένας από τους πρώτους είναι ο Μέγας Αθανάσιος, ο οποίος είναι ο πατέρας, το κεντρικό πρόσωπο, η καρδιά της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου, και στη συνέχεια ο Μέγας Βασίλειος, που ουσιαστικά αυτός κρύβεται πίσω από τον Άγιο Γρηγόρη, τον Θεολόγο, τον οποίο ανάγκασε να χειροτονηθεί, γιατί όπως έλεγε η Εκκλησία χυμάζεται και εσύ μένεις μόνος σου στην ησυχία και στην προσευχή και διαφορείς για της Εκκλησίας. Άσε τώρα αυτά την ησυχία και την μόνο εσύ και μη σκέφτεσαι μόνο τη δική σου σωτηρία, αλλά σκέφτεσαι τη σωτηρία των ανθρώπων και να βοηθήσει την Εκκλησία, και τον έστειλε στην Κωνσταντινούπολη. Μην ξεχνάμε ότι ο Μέγας Βασίλειος κοιμήθηκε λίγο πριν συγκληθεί η δεύτερη Οικουμενική Σύνοδος, αλλά οι πρώτοι πατέρες που μίλησαν και έδωσαν λύσεις για αυτά είναι ο Μέγας Αθανάσιος και ο Άγιος ο Μέγας Βασίλειος. Αλλά μιλήσαν πάνω σε τι? Μπορούν οι πατέρες να μιλήσουν σε θέματα τα οποία δεν τα θίγει ή δεν τα εξετάζει και δεν δίνει λύση η Αγία Γραφή, που μάλλον εμείς τετυφλωμένοι όντες δεν τις βλέπουμε? Μιλήσαν πάνω σε συγκεκριμένα χωρία και κυρίως στο στόμα του Χριστού, στον Απόστολο Παύλο. Ήδη και άλλοι πατέρες μέχρι στους 3 πρώτους αιώνες μίλησαν για τα θέματα αυτά. Υπάρχει ο Θεόφιλος, ένας μεγάλος πατέρας της Εκκλησίας, ο οποίος έχει γράψει λόγων προς αυτόλικον και εκεί εξηγεί πολλά πράγματα, ότι λέει ότι οι πτώσεις των πρωτοπλάστων δεν περιορίστηκε μόνο στην πτώση των πρωτοπλάστων. Γιατί ο άνθρωπος είναι μια συμπερίληψη όλη της κτήσεως, και εφόσον από το χώμα κατασκευάστηκε, που δείχνει δηλαδή την ιδιαίτερη φροντίδα του Θεού να δημιουργήσει τον άνθρωπο, αλλά και παίρνει τα υλικά, τα ήδη προϋφιστάμενα και δημιουργεί τον άνθρωπο, είναι ένα και με το χώμα. Και όταν λέμε το χώμα, και με όλα τα πράγματα, όλα τα στοιχεία τα οποία περιέχει το χώμα, και άρα αν πέσει ο άνθρωπος που περιλαμβάνει μέσα τα στοιχεία αυτά της ηλικής κτήσεως, βέβαια δεν είναι μόνο ήλιο άνθρωπος, είναι και πνεύμα. Επίησεν αυτόν κατ' εικόνα και καθ' ομοίωσιν του Θεού. Αλλά γι' αυτό ακριβώς συμβαίνουν αυτά τα οποία εξηγεί και ο Μέγας Αθανάσιος και ο Άγιος Άντζης Χρυσόσμενος και ο Μέγας Βασίλειος, που θα δούμε ορισμένα χωρία, αλλά και ο Θεόφιλος που έγραψε τον λόγο αυτόν προς αυτόλικον. Επεξετάθη δηλαδή οι πτώσεις, λέει ο Θεόφιλος, σε όλη τη φύση, σε όλη την κτήση και σε αυτά τα θηρία και στα ζώα. Και μάλιστα εξηγεί και λέει: θηρία δε ονόμαστε τα ζώα από του θηριούς θε. Ουχ ως κακά αρχήθεν και γεννημένα ή ιοβόλα, ήταν κακά από την αρχή, ούτε είχαν δηλητήριο από την αρχή, ούγαρ τι κακόν αρχήθεν γέγονεν από Θεού, αλλά τα πάντα καλά και καλά λίαν. Όλα τα έκανε ο Θεός σχεδόν τέλεια, καλά λίαν.
Η δε αμαρτία περί των άνθρωπων και κάκοκεν αυτά. Ακούστε. Αυτό πρέπει να ξέρουμε και αργία. Και κάκοκεν. Έχετε ακούσει τον τύπο αυτό? Τα έκανε κακά. Από το κακό. Του γάρ ανθρώπου παραβάντος και αυτά συμπαρεύει. Εδώ, δηλαδή τι φταίγαν τα καημένα αυτά όλα. Συνοδύνει κτήσεις. Θα τα πούμε. Λοιπόν, συμπαρεύει λέει, δηλαδή αυτά είναι όλα σαν βοηθή, σαν για την παρηγοριά του ανθρώπου, ακόμα και τα θηρία τα οποία δεν είναι θηρία, δεν είναι ιωβόλα, δεν είναι δηλητηριώδη πρώτης πτώσεως και της παρακοής. Αντιθέτως μάλιστα δίνει εξουσία ο Κύριος στον Αδάμ να έρχονται ένα προς ένα τα θηρία, τα οποία ήταν ζώα πρώτα, ήταν υπάκουα, να έρχονται μπροστά του και να τα ονομάζει ένα προς ένα. Υπήρχε σχέσεις φιλίας, σχέσεις υποταγής και υπηρεσίας και διακονίας των ζώων προς τον Αδάμ. Γι' αυτό λένε οι πατέρες ότι όταν φτάσει ο άνθρωπος να θεωθεί, να περάσει στο στάδιο του φωτισμού και να έχει ελάμψεις της θεότητος και να θεώνεται, γι' αυτό και τα μεταπτωτικά θηρία αυτά, τα άγρια θηρία, υποτάσσονται στον άνθρωπο, πως βλέπουμε στον Άγιο Γεράσιμο τον Ιορδανίτη, βλέπουμε να τον υπηρετεί ένα λιοντάρι. Στον Άγιο Σεραφείμ του Σαρόφ, στον Άγιο Σέργιο του Αρντονέζ, τους υπηρετούν και υπακούν αρκούδες, πολικές αρκούδες εκεί πάνω που είναι μόνο να σηκωθούν όρθιες, ήταν τα 3-4 μέτρα, δεν ξέρω πόσο έχει τους φτάνανε. Και όμως και αυτά τα θηρία και τα άγρια θηρία και τα ζώα υπακούν σαν να είναι υπάκουα σκυλάκια. Γιατί οσμίζονται, λέει, την οσμήν του πρωτοπλάστου. Και σε πολλά σημεία στην υμνολογία της Εκκλησίας αυτό το εξέρουμε το γεγονός, ιδιαίτερα στους ασκητές της ερήμου, ότι έφτασαν σε αυτή την κατάσταση της καθάρσεως του αγιασμού, του φωτισμού και της θεότητος και της θεοποιήσεως. Θέωσαν, έφτασαν στο ανώτερο σημείο που μπορούσε να φτάσει ένας άνθρωπος, που είναι η αγιότητα, και πέτυχαν, αποκατέστησαν αυτό το οποίο είχε πέσει, την εικόνα την προπτωτική, και μάλιστα προχώρησαν παραπέρα τώρα εκεί που την οδήγησε και την δόξασε την εικόνα ο Κύριος με την πρόσληψη της ανθρώπινης φύσης, με την Ανάσταση, με την ανάληψη και με την ανάληψη που εθέωσε, όπως είπαμε, το της αρκός, τη ενδόξω αναλήψεως του της αρκός Θεός σας το πρόσλημα. Το πρόσλημα είναι η ανθρώπινη φύση. Εκεί προχώρησε πιο πέρα την ανθρώπινη φύση. Δεν την άφησε να είναι μόνο προπτωτική, να είναι η αθώα, η προπτωτική, η φύση την οποία είχε ο Αδάμ μες στον παράδεισο, αλλά την εθέωσε. Και αυτή τη φύση, αυτό θαύμαζε ο Παπαγιώργης ο Μεταλλινός και έλεγε και το Ρωμανίδη, είπε συγκλονιστική έκφραση αυτή, ότι επιστρέφει η σάρξ τεθεωμένη την ημέρα της Πεντηκοστής μέσω του Αγίου Πνεύματος, γιατί ο άρτος και ο ίνος καθαγιάζονται και γίνονται σάρκα και αίμα Θεού και θεούμαστε έτσι και θεοποιούμαστε με το χ στα μυστήρια. Λοιπόν, τώρα βέβαια είπαμε ότι οι Άγιοι δεν τα βρήκαν αυτά από το μυαλό τους αυτά για να γράψουν τους λόγους, αλλά στηριχθήκαν στον Απόστολο Παύλο, κυρίως στο χωρίο αυτό το εκπληκτικό που λέει τη γάρ ματαιότητη η κτήση πετάγει. Στη ματαιότητα υποτάχθηκε η φύση, ούχ εκούσα, όχι με τη θέλησή της, αλλά δια τον υποτάξαντα. Αυτός ο οποίος υπέταξε τη φύση είναι ο άνθρωπος, ο οποίος εξέπεσε. Επελπίδει ότι και αυτή η κτήση ελευθερωθήσεται από τις δουλειές της φθοράς. Και υπάρχει ελπίδα ότι θα ελευθερωθεί και η κτήση από τη φθορά, όταν ο Κύριος ποιήσε τα πάντα κενά, ειδού και να ποιώ πάντα, και αυτή η κτήση ελευθερωθήσεται από τις δουλειές της φθοράς εις την ελευθερία της δόξης των τέκνων του Θεού. Αν ελευθερωθεί ο άνθρωπος στην αμαρτία και από τη φθορά, ελευθερώνει μαζί, συνελευθερώνει και την κτήση και τη φύση η οποία έπεσε μαζί με τον άνθρωπο, αλλά όχι με τη θέλησή της είπαμε, αλλά ακουσίως. Είδαμε γάρο ότι πάσα εκτίσεις συστενάζει και συνοδύνει άχρη του νυν. Δηλαδή στενάζει και συνοδύνει με στεναγμούς αλάλητους. Αυτοί οι στεναγμοί της φύσεως ποιοι είναι? Είναι αυτά τα οποία ρωτούσε προηγουμένως ένας αδελφός. Λέει, μα πώς
εντάξει, να πούμε ότι ο άνθρωπος αρρωσταίνει, ότι ο άνθρωπος αδυνατεί, χάνει δυνάμεις, ασθενεί, εξασθενεί λόγω της πτώσης των πρωτοπλάστων. Αλλά οι κτήσεις όμως, εδώ φαίνεται ότι συστενάζει και συνοδύνει. Ποιος είναι ο στεναγμός και η οδύνη της φύσεως? Είναι αυτά τα οποία λέγαμε, είναι οι κακοκαιρίες, είναι οι σεισμοί, είναι οι καταποντισμοί, τα ηφαίστεια τα οποία η κλιματική αλλαγή. Η λεγόμενη σήμερα κλιματική αλλαγή. Δεν υπάρχει αυτό. Επειδή ο άνθρωπος έπεσε λοιπόν, ακριβώς γι' αυτό όλη η φύση, δια τον υποτάξαντα, αυτός που είναι η κορονίδα της δημιουργίας που είναι ο άνθρωπος, αυτός συμπαρασύρει, όπως μας λέει ο Απόστολος Παύλος, όλη την κτήση στη φθορά, η οποία υποτάσσεται στη φθορά δια τον υποτάξαντα, εκούσα αλλά ακούσα, ακουσίως χωρίς τη θέλησή της, και περιμένει να ελευθερωθεί, να συνελευθερωθεί η φύση, όταν τα τέκνα του Θεού, οι ιεροί του Θεού, οι ίδιοι ελευθερωθούν από την αμαρτία. Αυτό σημαίνει λοιπόν να πλησιάζουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν φτάσει, όλη η υμνολογία κυρίως των οσίων και των ασκητών γύρω από αυτό περιστρέφει. Δηλαδή ότι τα πάθη τα καθυπέταξαν, έλαμψε πάλι η φύση, η ανθρώπινη, και δοξάζεται ο Θεός στους Αγίους, αυτός θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίης αυτού, γιατί δοξάζεται η φύση με τη μετοχή στην πνευματική ζωή, στην ανώτερη ζωή την πνευματική, και κυρίως στο σώμα και στο αίμα του Κυρίου μας. Υπάρχει βέβαια στη θεολογία, υπάρχει, νομίζω και οι δύο έχουν δίκαιο, ότι διαβάζω, μερικοί δίνουν πολύ μεγάλη βάση στην πνευματική ζωή και στην άσκηση και στην παραίτηση και στην ερημική ζωή και στις υπερφυείς αγώνες, στις νηστείες, στις προσευχές, στις αγρυπνίες, στις ορθοστασίες κλπ. Και έτσι λέει φτάνουμε στη θέωση. Άλλοι έχουν ως κέντρο βέβαια την ευχαριστιακή θεολογία. Όλοι οι νεότεροι θεολογοί, οι μεγάλοι θεολόγοι δίνουν μεγάλο βάρος στην ευχαριστιακή λεγόμενη θεώρηση των πραγμάτων, τη θεολογία, ότι μόνο μέσω της Θείας Ευχαριστίας, και βέβαια το κέντρο είναι η Θεία Ευχαριστία, αλλά μπορεί να χωριστεί και να νοηθεί η πνευματική ζωή και η άσκηση από τη Θεία Κοινωνία, αφού πρέπει ή δυνατόν να φτάσουμε και στη Θεία Κοινωνία με αυτές τις προϋποθέσεις, με τα ελάχιστα τα οποία κάνουμε για να κοινωνήσουμε όχι αδιακρίτως, αλλά διακρίνοντας τι εστίν το σώμα και το αίμα του Κυρίου. Γιατί αν προσέλθουμε αδιακρίτως, γιατί και τα έργα που κάνουμε, όχι ότι μας εξηλαιώνουν απέναντι στον Θεό, αλλά εμείς φτάνουμε σε μια κατάσταση κάπως έτσι, να πούμε ότι κάτι κάναμε κι εμείς, όπως λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, να νομίζουμε, να έχουμε και μια ικανοποίηση, το λέω τώρα με απλά λόγια, ότι είναι και δικό μας το έργο, είναι του Θεού, είναι τα πάντα δωρεάν, μας τα δίνει ο Κύριος, αλλά πρέπει να γίνουμε κι εμείς κάπως εντός εισαγωγικών δεκτικοί της δωρεάς και να αξίζουμε αυτής της δωρεάς και να μην προσέλθουμε αδιακρίτως, δηλαδή τρώγοντας και πίνοντας και εν κρεπάλες και μέθες, και να πούμε πάμε να κοινωνήσουμε κιόλας, χωρίς να έχουμε κάνει προετοιμασία, τουλάχιστον μια σχετική προετοιμασία. Όχι ότι έτσι θα δικαιωθούμε απέναντι στον Θεό, αλλά εμείς θα καταλλάξουμε τον εαυτό μας προς τον Θεό τρόπον τεινά. Γιατί ο Κύριος μας το είπε ξεκάθαρα. Θα γίνουμε συμβατοί. Ναι, αυτό με την έννοια να λέμε για ορισμένες τέτοιες φράσεις που καταλαβαίνουν περισσότερο οι νεολαίοι. Ο Κύριος μας το είπε εξάλλου ξεκάθαρα. Τον γάρ βιαστών εστίν η βασιλεία των ουρανών. Η βασιλεία των ουρανών βιάζεται. Δηλαδή πρέπει να ασκήσουμε βία απάνω στον εαυτό μας, απάνω στις αδυναμίες μας και στις επιθυμίες, και να πάμε κόντρα στο δικό μας θέλημα για να ταυτιστεί το θέλημά μας με το θέλημα του Θεού. Εκεί δίνει μεγάλη βάση, όπως είπαμε, ο Μέγας Μάξιμος, όταν λέει, ερμηνεύει κατά μοναδικό τρόπο θεολογικότατο την Κυριακή προσευχή, το γεννηθήτω το θέλημά σου, το οποίο το ταυτίζει και με τον αγιασμό, αγιαστήτω το θέλημά σου, αγιαστήτω και γεννηθήτω το θέλημά σου, το οποίο θα γίνει ούτως ή άλλως. Γιατί ο Κύριος το προαιώνιον θέλημά του, ό,τι έχει πει, ήδη είναι απέναντι στο Θεό για γεννημένο, είναι συντελεσμένο, έχει συντελεστεί. Αυτό είναι το μέγα μυστήριο. Λοιπόν,
Όμως οι πτώσεις και η παρακοή, επειδή ο άνθρωπος είναι συμπερίληψης, λένε οι πατέρες, μικρόκοσμος λένε άλλοι, και μια ανακεφαλαίωση όλης της δημιουργίας και της υλικής δημιουργίας ταυτόχρονα, γιατί από την ύλη πήρε ο Θεός και μας δημιούργησε, και μάλιστα όταν χωριστεί η ψυχή από το σώμα, λέμε και αυτό, χουσί και ισχούν απελεύσει, γι' αυτό συμπαρασύρει και την κτήση και τη φύση όλη στην πτώση και την υποτάσσει στη φθορά, ο υποτάσσων. Είδαμε λοιπόν ότι πάσα η κτήση στενάζει και δίνει άχρη του νυν, όπως λέει στην προς Ρωμαίους επιστολή ο Απόστολος Παύλος. Ο πρωτέτειος όμως της φθοράς είναι ο Σατανάς, γιατί είπαμε ότι απέδωσαν οι δυτικοί στο Θεό τον θάνατο και τα συμπαρομαρτούνταν με τον θάνατο, ότι ο Θεός τιμωρεί τον άνθρωπο, και βέβαια δεν μπορεί να τιμωρήσει αδίκως, αλλά επειδή ο άνθρωπος έπεσε, γι' αυτό έχει δίκιο ο Θεός να τον τιμωρήσει για να ικανοποιηθεί η δικαιοσύνη του που πληγώθηκε, που τρώθηκε, όπως είπε αργότερο ο Άντσελμος. Έτσι, πράγματα τα οποία παράδειγα για τους δικούς μας πατέρες ήδη από τους πρώτους αιώνες. Γιατί ο Απόστολος Παύλος το λέει ξεκάθαρα, δεν μπορώ να το καταλάβω πώς δεν το βλέπουν αυτό. Γιατί ότι είναι ο Σατανάς, είναι ο διάβολος, είναι αυτός ο οποίος εισάγει τη φθορά στον κόσμο και είναι ο υπέτειος του θανάτου. Πού το λέει αυτό? Το ανέφερα και προηγουμένως στο κήρυγμα, γι' αυτό εξηγούμε και ορισμένα που λέμε εν συνόψει στο κήρυγμα, εκεί που λέει ότι αυτός δεν παραπλησίως μετέσχει τον αυτόν ή να καταργήσει το κράτος έχοντα του θανάτου του τέστη των διάβολων. Το κράτος του θανάτου έχει ο διάβολος. Αυτός είναι ο εισηγητής του θανάτου και της φθοράς. Ο Θεός τον επιτρέπει τον θάνατον μόνον, όπως λένε οι πατέρες, και μάλιστα για να μην γίνει το κακόν αθάνατον. Επιτρέπει ο Θεός να συμβεί αυτό και την αμαρτία μας πάει, γιατί παίρνει και εξουσία ο Σατανάς τροποντινά. Όταν του δίνουμε, όπως λέμε και στα πνευμά, του δίνουμε γιν και είδωρ. Άμα δεν δώσουμε που να πατήσει, δεν μπορεί να πατήσει. Γι' αυτό έλεγε και ο Αρχιεπίσκοπος σε μια συζήτηση που είχαμε, προσπαθούσαμε να εξηγήσουμε πώς πήρε κάποια δαιμονισμένη, και η οποία ήρθε σε κατάσταση εκεί φοβερή σε μια συνάντηση, και προσπαθούσαμε να εξηγήσουμε τι συνέβη, δηλαδή γιατί δώσαμε πάτημα στον Σατανά να συμβεί αυτό και να μας πειράξει και να μας αναστατώσει όλους. Λοιπόν, όταν δίνουμε εμείς πάτημα, ο Σατανάς παίρνει εξουσία και πάνω μας και μας ταλαιπωρεί. Βέβαια με την πρόνοιά του ο Θεός μας προστατεύει, αλλά πολλές φορές ταλαιπωρούμαστε άδικα γιατί αμαρτάνουμε. Λένε για τον Μέγα Αντώνιο, αναφέρω ο Μέγας Αθανάς τώρα για να επανέλθουμε στους πρώτους πατέρες, ότι ο Μέγας Αντώνιος έζησε 112 χρόνια και δεν αρρώστησε ποτέ. Λέει δεν αρρώστησε και δεν έτρωγε τις τροφές που τρώμε εμείς, οι οποίες είναι τώρα όλες οι τροφές είναι μολυσμένες, ότι είναι μεταλλαγμένες, 1002 πράγματα έχουν μέσα, ορμόνες, έχουν αντιβιωτικά, έχουν τι θέλεις, έχουν μέσα, και γι' αυτό εμείς αρρωστούμε. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Βέβαια, οπωσδήποτε ήταν πολύ καθαρότερες τροφές που τρώγανε, αλλά έτρωγε ο Μέγας Αντώνης κάθε 2 μέρες 300 δράμια ψωμί και αλάτι και λίγο νερό έπινε κάθε 2 μέρες. Λοιπόν, αλλά κανονικά έπρεπε να είναι να εξασθενήσει πολύ περισσότερο το σώμα του και να πεθάνει νωρίτερα από την στέρηση και από την άσκηση. Ωστόσο έζησε 112 χρόνια. Γιατί λέει? Γιατί είχε περιορίσει, είχε ελαχιστοποιήσει, είχε μηδενίσει σχεδόν την αμαρτία. Γι' αυτό δεν αρρώστησε ποτέ ο Μέγας Αντώνης. Πώς εξηγείται αυτό, έτσι? Σε άλλες περιπτώσεις, είναι η εξαίρεση βέβαια αυτή, βλέπουμε στην Αγία Γραφή, όπως εξηγεί ο Άγιος Ιωάννης ο Χριστός, σε μερικές περιπτώσεις όπου ταλαιπωρούνται άνθρωποι και έχουν μάλιστα και βαριές ασθένειες χωρίς να φταίνε. Όπως λένε οι μαθητές, τις ήμαρτεν ούτως ή οι γονείς αυτού ή να τυφλός γεννηθεί. Για να γεννηθεί τυφλός, δηλαδή ξέραν ήδη από την Παλαιά Διαθήκη, από τον νόμο του Μωυσέως, τους προφήτες, τους κριτές, από την πνευματική ζωή που είχαν γνωρίσει, στους δικαίους της Παλαιάς Διαθήκης, ότι η ασθένεια είναι αποτέλεσμα της αμαρτίας. Αυτό λένε οι Απόστολοι. Τι σήμαρτεν? Ούτως ή οι γονείς αυτού είναι τυφλός. Και η μόνη περίπτωση που διαβάζουμε είναι εκεί που λέει ούτε οι γονείς αυτού ούτε ούτως σήμαρτεν, αλλά είναι να φανερωθεί η δόξα του Θεού.
Αυτό συμβαίνει κατ' εξαίρεση. Ο κανόνας είναι όμως ότι η αμαρτία είναι αποτέλεσμα, η οποία βέβαια έχει εισηγητή των διάβολων, των αρχηγών της αποστασίας, αμαρτίας και τον εισηγητή του θανάτου. Έτσι. Λοιπόν, ναι. Είπατε ότι αν αμαρτήσει ο άνθρωπος επιτρέπει τότε ο Θεός να πειραχθεί. Μπορεί. Οι πρωτόπλαστοι δεν είχαν αμαρτήσει όταν τους πείραξε ο διάβολος. Γιατί επέτρεψε ο Κύριος να τους πειράξει πριν να αμαρτήσουν. Τους έκανε εισήγηση, γιατί και ο διάβολος πρώην άγγελος είναι και έχει αυτός ελευθερία, δεν μπορεί να τον περιορίσει ο Θεός. Δεν είχαν αμαρτήσει πάντως. Για να επιτραπεί. Εισηγείται. Από τη στιγμή πότε πέφτουν, αφού οι ίδιοι πέφτουν στην αμαρτία, δεν πέφτουν μικρότερο. Αφού πειράχτηκαν από τον διάβολο. Πειράχτηκαν, αλλά δεν αποδέχθηκαν. Άμα δεν αποδέχονταν. Δεν είχαν πέσει πρώτα σε αμαρτία. Δεν είχαν πέσει, αλλά η βούληση, η θέλησή τους υποτάχθηκε στο διάβολο, δηλαδή στην εισήγηση του διαβόλου. Εκείνος έκανε την εισήγηση, ο οποίος ήταν ήδη πεπτωκός. Είναι εισήγητης του διαβόλου. Θα δούμε. Επέτρεψε ο Κύριος όμως να πειραχτούν. Θα μπορούσε να μην επιτρέψει. Αν δεν επέτρεπε καθόλου ο Κύριος να πειραχθούν, δεν θα δοκιμάζονταν. Είχαν ανάγκη, όπως λένε όλοι οι πατέρες, εκγυμνασίας, όπως λέει ο Άγιος Ειρηναίος. Που λένε και άλλοι, αλλά το καλάλι δεν είναι τέλειος, δεν είχαν πετύχει, δηλαδή το έχουμε πει αυτό ήδη στις αρχικές εισηγήσεις μας. Εδώ τα έχει λύσει τα θέματα ο Μέγας Μάξιμος. Άλλο είπαμε η δικαιοσύνη, άλλο η αναμαρτησία, έτσι, και άλλο η αγιότητα. Η αναμαρτησία είπαμε είναι έργο της φύσεως, είναι της φύσεως εκδήλωσης, ενώ η αγιότητα δίνεται μόνον δια Κυρίου Ιησού Χριστού, όπως θα μας εξηγήσει πολλά σημεία ο Απόστολος Παύλος. Αλλά η φύση αυτή την οποία είχαν οι πρωτόπλαστοι ήταν ούτε άτρεπτη ούτε τρυπτή, με την έννοια δηλαδή και μπορούσε να κάνει το ένα και μπορούσε να κάνει διαφορετικά, δεν θα είχαν τη δυνατότητα, δεν ήταν ελεύθερα όντα. Δεν ήταν... Το ίδιο και οι άγγελοι. Και οι άγγελοι το ίδιο σε προηγούμενο καιρό. Βέβαια, όπως έχουμε δει πάλι, καλό είναι να κάνουμε και αυτές ένα κεφαλαίο. Ουσιαστικά δεν πρόκειται για μια επιλογή, γιατί δεν υπήρχε επιλογή. Το κακό δεν υπήρχε καθε αυτό σε επιλογή. Και γι' αυτό καταλήγουν όλοι να έρθουμε στο Μέγα Αθανάσιο που έχει γράψει το ωραιότερο και τον πνευματικότερο, θεολογικότερο λόγο, ότι δεν είναι ο Θεός αίτιος της πτώσης και του κακού των πρωτοπλάστων. Αυτά τα χρειάστηκε, τα χρησιμοποίησε και εναντίον του Αρείου στην πρώτη Οικουμενική Συνόδο. Ουσιαστικά είπαμε, έκανε μία επιλογή ο πρωτόπλαστος ανάμεσα στο Θεό και στον εαυτό του. Ανάμεσα δηλαδή προτίμησαν τον ναρκισσισμό, το που λέει ο Άγιος ο Μέγας Αθανάσιος. Ήταν η αυταρέσκεια, ήταν η πτώση. Δεν υπήρχε μια επιλογή ανάμεσα στο καλό και στο κακό, γιατί μόνο το αγαθό υπάρχει. Το κακό δεν υπάρχει σαν υπόσταση, υποστασιάζεται εκεί που υπάρχουν πρόσωπα. Αυτό συνέβη μετά τον πειρασμό. Αυτό συνέβη μετά τον πειρασμό. Ο πειρασμός ταυτόχρονα είναι. Ή μετά τον πειρασμό δηλαδή. Πριν πειραχτούν δεν είχαν αυτή την... Ναι, ο διάβολος εισηγείται. Ναι. Εκείνοι όμως κάνουν μια επιλογή. Η επιλογή αυτή γίνεται ανάμεσα στο Θεό και στον εαυτό τους. Δηλαδή αυτό που είπε ο διάβολος πριν που πειράχθηκε ο ίδιος, εκεί είναι ένα μέγα μυστήριο βέβαια. Ποιος τον πείραξε το διάβολο? Λοιπόν, είπε ο διάβολος τότε, ποιήσου των θρόνων μου επάνω των άστρων του ουρανού και έσω όμοιος στο υψίστο θα ακούσουμε μεθαύριο. Αυτό πειράχτηκε δηλαδή. Ακριβώς. Ουσιαστικά αυτό είναι το μέγα μυστήριο του αυτεξουσίου και της αυτοβουλίας. Αυτοβούλος επιλέγει ανάμεσα στον εαυτό του και στο Θεό. Αυτό είναι δηλαδή, αν μπορούμε να το πούμε, αν υπάρχει μια επιλογή ή να διαλέξουμε κάτι, να διαλέξουμε το Θεό ή χωρίς τον Θεό. Γι' αυτό καταλήγουν όλοι οι πατέρες ουσιαστικά, ο Θεός υπάρχει. Το άλλο, το ότι υπάρχει υποστασιάζεται στα πρόσωπα μόνο. Αλλά όπου τα πρόσωπα, επειδή είπαμε συμπεριλαμβάνουν ακόμα και τον κόσμο, εκεί ακόμα και η ύλη πέφτει και η ύλη σε ορισμένες περιπτώσεις. Ένα παράδειγμα να το κάνουμε και πιο κατανοητό λίγο και με έτσι πρακτικά παραδείγματα είναι όταν πλησιάζουμε ανθρώπους οι οποίοι ασκούνται και είναι Άγιοι, έχουμε γνωρίσει τέτοιους Αγίους, πηγαίνουν στον Παπαμόδεστο, ας πούμε, ο χώρος
γύρω ήταν σαν παράδεισος. Πέτρο, δεν θυμάσαι πώς. Λοιπόν, υπήρχε μια ευλογία, δηλαδή κατηρεμούσεις της φύσεως και έχουμε και φωτογραφίες μάλιστα. Μου έχουν μείνει αυτές οι εντυπώσεις. Όπου υπάρχει άνθρωπος Άγιος, εκεί και η φύση αγιάζεται γύρω. Αντιθέτως, όπου γίνεται πολλή αμαρτία, εκεί μαζεύονται και οι δαίμονες. Για παράδειγμα, ο Άγιος Ιερώνυμος της Αιγίνης είχε βγει μια φορά από το ησυχαστήριό του, είχε πάει στον Πειραιά, εκεί κοντά υπήρχε ένα δασάκι και ο γέροντας λυπήθηκε πάρα πολύ κοιτάζοντας προς το δάσος αυτό και λέει: πολλή αμαρτία γίνεται στο δάσος. Δεν υπήρχαν ξενοδοχεία, υπήρχαν τέτοια, γινόντουσαν διάφορες αμαρτίες αρχικές, πηγαίναν στα δάση οι άνθρωποι για την αμαρτία. Και λέει: πολλή αμαρτία γίνεται σε αυτό το τόπο. Αλλά μία πυρκαγιά, λέει, θα τα εισάξει αυτά. Και είναι το καλοκαίρι, έπιασε φωτιά. Το πρωί είπε ο Άγιος και κάει και το δάσος. Και δεν μπορούσε να. Δηλαδή, κάει και το δάσος γιατί γινόταν αμαρτία. Και το πρωί είδε ο Άγιος. Εκεί λοιπόν όπου γίνεται αμαρτία έχει και εξουσία ο Σατανάς. Και αν πλησιάζει, πάμε ένα παράδειγμα. Εγώ είχα πάρα πολλά χρόνια να μπω σε καφενείο. Μάλιστα σε καφενείο, θα σου πω παράδειγμα τώρα από τη δικιά προσωπική ζωή. Και πολύ παλιά οι άνθρωποι δεν είχαν άλλη διασκέδαση και πηγαίνανε στα καφενεία να πιούν καφέ, να δουν τους φίλους, να συζητήσουν κλπ. Δεν υπήρχε όμως και αυτή η κατάσταση που έζησα εγώ τώρα πριν μερικά χρόνια. Είχα 20 χρόνια, 30 χρόνια να μπω σε καφενείο, δεν είχα πει ποτέ. Αλλά έψαχνα να βρω κάποιον της παλαιάς υπηρεσίας της πολεοδομίας στην Αυπάκτου και μου είπαν: είναι στο καφενείο. Αυτή να κάνω και εγώ. Πήγα στο καφενείο μέσα και εκεί μέσα οι άνθρωποι, μόλις μπήκα μέσα, μόλις μπήκα στην κόλαση. Ειλικρινά. Οι άνθρωποι τότε δεν είχε απαγορευτεί ακόμα, ότι ήταν το τσιγάρο τόσο πολύ. Καπνίζαν, παίζαν χαρτιά, τάβλοι, λέγαν διάφορες λέξεις, ας πούμε, απρεπείς. Και μόλις μπήκα μέσα, μάλιστα δεν είχε και πολύ φως. Λέω: πού μπήκα στην κόλαση μέσα. Πραγματικά έτσι μου φάνηκε, έτσι το ένιωσα. Δεν ξέρω, ο Θεός με πληροφόρησε. Και μόλις βγήκα έξω, όχι μόνο αυτό, μύριζαν και τα ρούχα μου, τα γένια μου, τα μαλλιά μου, μύριζαν από τον καπνό. Και τελικά δεν θυμάμαι, το βρήκα και τον άνθρωπο αυτόν. Δηλαδή, ακόμα και από τα εξωτερικά γνωρίσματα, οι άνθρωποι που αμαρτάνουν και που καπνίζουν, που είναι αμαρτία μεγάλη το καπνίσμα, και παραφύσιν μάλιστα αμαρτία και πάθος, γιατί ο Θεός δεν έκανε τον άνθρωπο να βάζει μέσα τσιγάρο του και να ροφάει καπνό και τον βγάζει προς τα έξω. Γι' αυτό να μην είναι παραφύσιν, και γι' αυτό τα παραφύσιν πάθη δύσκολα κόβονται. Ενώ το να τρώει ο άνθρωπος τρώει και τη συντήρησή του και τη ζωή του. Και αυτό βέβαια δεν στρεβλώνεται και γίνεται λαιμαργία, αλλά είναι καταφύσιν πάθος η λαιμαργία. Το άλλο είναι παραφύσιν. Δεν είναι στη φύση του ανθρώπου. Λοιπόν, αυτά να τα λέμε για να καταλαβαίνουμε και ορισμένες θεολογικές έννοιες και από τα πρακτικά παραδείγματα. Λοιπόν, αυτά έλεγα στον αδελφό εκεί. Γι' αυτό λοιπόν, αφού ο άνθρωπος πέφτει, τώρα τι γίνεται? Γιατί, πώς εξηγούνται? Λέει, τα έχουν πει οι πατέρες, ο Μέγας Βασίλειος, στον άλλο λόγο να έρθουμε και στον Μέγα Βασίλειο, που λέει ότι ουδέ τον ενάδει κακόν αίτιος εστίν ο Θεός, ούτε καν για τον άδη. Δηλαδή προϋποθέτει ότι για αυτά που ζούμε εδώ δεν είναι καν. Αλλά ούτε για αυτά τα οποία στον άδη, αυτό που ονομάζουμε άδη, τα κακά τα οποία θα υποστεί ο άνθρωπος, είναι υπέτειος ο Θεός. Και εξήγησαν μερικοί μεγάλοι θεολόγοι. Ίσως ο μεγαλύτερος θεολόγος μετά τον Άγιο Γρηγόριο του Παλαμά είναι ο Νικόλαος ο Καβάσιλας, ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας. Τι σημαίνει λοιπόν, είπα στον αδελφό αυτό και έτσι αναπαύθηκε ο καημένος στο λογισμό. Και ο λογισμό λέει: καλά, εντάξει, εμείς να υποφέρουμε, εμείς να ασθενήσουμε, ξέρω εγώ, να μας συμβούν διάφορα κακά στο σώμα μας και ασθένειες και να κάνουμε και πυρετούς και να πέσουμε και στο κρεβάτι γιατί αμαρτήσαμε. Αλλά η φύση τι φταίει η καημένη? Τι λοιπόν, πώς το εξήγησαν οι πατέρες? Το είδαμε με τον Απόστολο Παύλο, αλλά προχωράνε οι πατέρες και τα εξηγούν και θεολογικότερα. Και λέει ότι αυτή η αρμονία η οποία υπήρχε, αφού ο Θεός τα επίησε καλά λίαν όλα, αυτή η αρμονία διασαλεύεται, διαταράσσεται, αποσυναρμολογείται, δηλαδή χάνει την ισορροπία η φύση. Θα τα λέει ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας, χαμαετός ο περίφημος, που σε αυτή την περίπτωση τώρα δεν είναι ότι ο άνθρωπος υβρίζει το Θεό και γι' αυτό διοργανώνεται, και η φύση προσλαμβάνει, λέει, την ύβρη αυτή, την ζωή, την αντίθετη προς το θέλημα του Θεού του ανθρώπου, την προσλαμβάνει ως ύβρη.
και τρόποντινά ο άνθρωπος χτυπάει τους νόμους και τις συνθήκες που έχει βάλει ο Κύριος για να υπάρχει αυτή η ισορροπία, όπως λέει στην εντεριόνη, δηλαδή στο κέντρο της, στην καρδιά της, τη χτυπάει ο άνθρωπος και αποδιοργανώνεται η φύση, η οποία προσλαμβάνει τη ζωή και την αποστασία του ανθρώπου και την αμαρτία ως η υβρή, και είναι η φύση η οποία αποδιοργανώνεται και τρόποντινά εκδικείται τον άνθρωπο. Όχι ο Θεός εκδικείται τον άνθρωπο. Γι' αυτό συμβαίνουν όλα αυτά, γι' αυτό συμβαίνουν οι πλημμύρες, γι' αυτό συμβαίνουν. Και βλέπουμε ένα παράδειγμα, τώρα να το συνδέουμε πάντοτε, γιατί μας λένε πολλοί, αλλά αυτά τα πράγματα τα οποία λέμε που είναι ωραία θεολογικά, που εμείς μπορούμε να τα καταλαβαίνουμε, να τα κατανοούμε στο επίπεδο της νοήσεως και της θεολογίας, αλλά να τα συνδέουμε και με πρακτικά παραδείγματα. Όταν ο Άγιος Ιωάννης ο Μαξίμοβιτς ήταν στις Φιλιππίνες εκεί και οργάνωνε τις ρωσικές εκεί κατασκηνώσεις, που ήταν και εξόριστοι και είχαν φύγει από τη λέλαπα του κόκκινου θηρίου του κομμουνισμού, εκεί οι Φιλιππίνες χτυπιόντουσαν συχνά από θύελες και από καταιγίδες. Μια φορά ερχόταν μια, λέει, φοβερή καταιγίδα, την είχαν προαναγγείλει μάλιστα εκεί, και ο Άγιος, γιατί δεν τους κατέστρεφε, ήταν μάλιστα και πρόχειρα στεγασμένοι και σε σκηνές και σε παραπήγματα τέτοια, το περιγράφουν πολλοί από αυτούς οι οποίοι τα έζησαν. Σηκώθηκε και σταύρωσε σε 4 σημεία τον ορίζοντα και άλλαξε κατεύθυνση η καταιγίδα αυτή και ο τυφώνας που ερχόταν, που θα σήκωνε τα πάντα. Δηλαδή όπου είναι οι Άγιοι, η φύση πάλι ειρηνεύει και βλέπουμε και μέσω και αυτού του τρόπου φαίνεται η πραγματικότητα όλων αυτών των πραγμάτων που λέμε. Και όπου είναι Άγιοι δεν συμβαίνουν καταστροφές. Όσο λιγότεροι Άγιοι είναι και όσο πλεονάζει η αμαρτία, εκεί βέβαια η χάρις υπερπερισσεύει, αλλά οι άνθρωποι θα πληρώσουν για αυτά τα πράγματα, γιατί χτυπάνε τη φύση, βρίζουν τη φύση. Ο Σίβρη προσλαμβάνει, ο στραύμα, λέει ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάς, τραυματίζει τη φύση ο άνθρωπος. Αυτά που λέει ο Απόστολος Παύλος τα λέει με άλλα λόγια, και αποσυναρμολογείται, αποσυντονίζεται, και η φύση ίδια είναι που εκδικείται τον άνθρωπο και όχι ο Θεός. Έτσι, όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν, και αυτό έχει μείνει και στην πνευματική ζωή, για τις αμαρτίες μας συμβαίνουν αυτά. Το ίδιο κατακλυσμός μπορούμε να πούμε ότι ήταν κάποια. Ακριβώς, αυτό είναι αποκορύφωση της αποστασίας. Το λέει. Ναι, αποκορύφωση. Γιατί τιμώρησε ο Θεός και κατέστρεψε. Βέβαια. Γιατί το έχουμε δει βέβαια και στους λόγους του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, τον οποίον τον είχαν ξεχασμένον και οι δικοί μας, γιατί αντέγραφαν τους δυτικούς, ακόμα και τελευταίοι θεολόγοι, ακόμα και πολύ καλοί θεολόγοι, γράφουν ορισμένα πράγματα επηρεασμένοι. Αυτός ξέφυγε λίγο, ο Ανδρέας ο Θεοδόρου. Είναι μια μικρή δογματική εδώ η ουσία της Ορθοδοξίας, σε ορισμένα πράγματα που μιλάει περί της μεταδόσεως της ενοχής, και αυτός, γιατί κάνει λανθασμένη ερμηνεία στο χωρίο αυτό, στο οποίο ο Απόστολος Παύλος λέει: «Δια τούτο ως περ ενός ανθρώπου η αμαρτία στον κόσμο εισήλθεν, και δια της αμαρτίας ο θάνατος, και ούτως εις πάντες ανθρώπους ο θάνατος διήλθεν, εφό πάντες ήμαρτον». Εδώ πέρα αυτό είναι παρεξηγήσιμο. Έχουν κάνει εδώ πέρα οι νεότεροι θεολόγοι εξήγηση ικανοποιητική. Δεν αμάρτησαν όλοι στο πρόσωπο του ανθρώπου, στο πρόσωπο των πρωτοπλάστων. Δεν υπήρχαν τότε, είδαμε τι είπε ο Άγιος Κύριλλος, το διαβάσαμε προηγουμένως. Ουγαρήμεν τότε, και το εφό πάντες σήμαρτον. Τι σημαίνει, πώς το συνδέουν με όλα αυτά. Το εφό δεν αναφέρεται δηλαδή στην αρχική πτώση των ανθρώπων, δηλαδή είμαστε κι εμείς συνυπέτειοι, συνεργοί, έτσι, ότι μαζί πέσαμε και αποστατήσαμε. Το εφό πάντες αναφέρεται στον θάνατον, ο οποίος είχε εισέλθει στο γένος των ανθρώπων ως αποτέλεσμα της πτώσης των πρωτοπλάστων, και επειδή εμείς κοινωνούμε με την φύση των πρωτοπλάστων, οι οποίοι εξέπεσαν και είμαστε διάδοχοι εκείνων, κοινωνούμε και της φύσεως, της πεπτοκίας φύσεως των ανθρώπων, και φτάνει μέχρι σημούν. Τώρα ένα δύσκολο θέμα το οποίο ανακύπτει είναι, εντάξει, καλά, μέχρι να έρθει ο Κύριος στον κόσμο, το προβατορικό αμάρτημα αλληλοδιαδόχως μεταδιδόταν από τον έναν στον άλλον. Αφού όμως σταματάει
η μετάδοση του προπατορικού αμαρτήματος, ο Κύριος παίρνει την ανθρώπινη φύση, την καθαγιάζει, πώς μετά εμείς, γιατί να ξαναβαπτιζόμαστε? Εκεί είναι ένα θέμα θεολογικό το οποίο πρέπει να συζητήσουμε, αλλά χρειάζεται πάρα πολύ μελέτη αυτό το θέμα και να μαζέψουμε. Υπάρχουν απαντήσεις από τους πατέρες βέβαια. Έτσι. Γιατί να βαπτιζόμαστε αφού ο Κύριος προσέλαβε την προπτωτική, την αθώα, την άπτωτη ανθρώπινη φύση και μάλιστα εξ άκρας συλλήψεως. Εμείς λοιπόν στη συνέχεια εξακολουθούμε. Η Παναγία μας είναι εκείνη η οποία ελευθερώνεται από το προπατορικό αμάρτημα. Αυτή είναι η δόξα, η πίστη της καθημάς Ανατολής. Την ώρα που γίνεται η σύλληψη που λέει το ιδούλη Κυρίου απαλλάσσεται από το προπατορικό αμάρτημα, δεν είναι απαλλαγμένη. Δεν πιστεύω εμείς στην άσπηλη σύλληψη που πιστεύει η Δύση. Αφού λοιπόν εκεί η φύση ελευθερώνεται, αφού η φύση καθαγιάζεται, αφού το προπατορικό αμάρτημα σβήνει, εμείς πώς εξακολουθούμε να το παίρνουμε το προπατορικό αμάρτημα? Πρέπει να γίνουμε απόγονοι του σώματος και αίματος του νέου Αδάμου. Λοιπόν, αυτό το θέμα θα το συζητήσουμε στην επόμενη συζήτησή μας, να είμαστε και πιο ξεκούραστοι να τα πούμε, έτσι προς τα εκεί γίνεται βέβαια, γιατί ναι, θα είναι σαν κατόρθωμα της δικιάς μας ελευθερίας και συμμετοχή στο σώμα και το αίμα του Κυρίου, γιατί πέφτουμε πάλι και πάλι συμμετέχουμε, αλλά και γιατί βέβαια ο Κύριος πήρε την ανθρώπινη φύση από την Παναγία μας και μας την δίδει δεδοξασμένη, όπως από το πάθος, από τη Σταύρωση, από την Ανάληψη, την Πεντηκοστή, μας ξαναστέλνει πάλι το Αγίο Πνεύμα, τη σάρκα του και το αίμα του για να μετέχουμε. Είναι απάσο, πιστεύουν σε αυτόν μια απόλυτη έχει ζωή αιώνιον και ο τρώγω με την σάρκα και πίνουν το αίμα, έτσι να έχει ζωή αιώνιον κλπ. Αλλά το πώς συνεχίζεται και διαδίδεται το προπατορικό αμάρτημα μετά την εσάρκωση του Κυρίου, το δούμε στην επόμενη συνάντησή μας, είναι ένα θέμα καθεαυτό. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο θεσμόν ελέησον και σωσιν ημάς. Αμήν.